Γεια σας παιδιά. Τζοντζον είμαι εδώ. Σήμερα έχουμε ένα ωραίο βίντεο με ένα cartridge, το οποίο αυτή τη στιγμή δουλεύουμε το tutorial, δεν είναι τόσο εύκολο. Αλλά είναι πολύ εντυπωσιακό το κόλπο, subscribe, rate και τα λοιπά. Για να βγει το tutorial πιο εύκολα. Και πιο γρήγορα. Ωραία. Βοηθάνε αυτά. Ναι. Και πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Ωραία, γι' αυτό το κόλπο χρειαστούμε 1, 2, 3 και 4 άσους. Τα γνωστά πράγματα, ωραία. Θα πάρουμε τους δύο κόκκινους άσους και τον άσο μπαστούνι. Θα τον αναποδογυρίσουμε και θα τον βάλουμε μέσα στους δύο κόκκινους άσους. Ωραία. Μετά θα πάρουμε τους δύο κόκκινους άσους και θα τους βάλουμε πάνω στην τράπουλα. Και θα κάνουμε μερικά ανακατέματα έτσι ώστε να χαθούν ολότελα από ξέρετε, να μην τους βλέπουμε, να είναι κάπου μέσα στην τράπουλα, ωραία, να μην ξέρουμε που είναι. Μετά θα πάρουμε τον άσο σπαθί, θα τον αναποδογυρίσουμε, θα το βάλουμε και αυτό από κάτω, θα γυρίσουμε την τράπουλα. Και μετά από αυτό θα πάρουμε κάποιες κάρτες από την κάτω μέση της τράπουλας, δηλαδή από εδώ, και θα τις βάλουμε πάνω. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, έχουμε τον άσο σπαθί κάπου στην τράπουλα και μέσα από τους δύο κόκκινους άσους τον άσο μπαστούνι, σωστά. Ωραία, για να δούμε τι θα κάνει αυτό το μαγικό για μας, μήπως αλλάξει τίποτα, μήπως γίνει τίποτα, ξέρετε. Για να δούμε. Είναι και στην αρχή τρομάρα τους, ωραία, και όπως βλέπουμε είναι οι δύο κοκκινοί άσοι και εδώ κανονικά πρέπει να είναι άσο μπαστούνι, αλλά είναι άσο σπαθί. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό ήταν το βίντεο. Tutorial θα έρθει, ελπίζουμε και εμείς σύντομα. Ωραία. Τζόνσον Team. Εδώ, άντε καλή συνέχεια, γεια σας παιδιά.